θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους διοργανωτές και τις διοργανώτριες για την πρόσκληση. Είναι πάρα πολύ καλά να είμαι σήμερα εδώ και να είμαστε σήμερα εδώ να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Και συγκεκριμένα, εντάξει, ονόματα, το Λέανδρο, το Θοδωρή, το Δήμο, την Ιάνθη, τα παιδιά που είναι η ψυχή και η καρδιά της σημερινής εκδήλωσης και βέβαια όλες τις οργανώσεις που την στηρίζουν και που πιστεύω ότι θα βοηθήσουν να κάνουμε μια συζήτηση, γιατί για μένα το πιο σημαντικό κομμάτι της σημερινής εκδήλωσης θα είναι η συζήτηση που θα έχουμε και θα έχουμε τη δυνατότητα να ανταλλάξουμε εμπειρίες σε σχέση με τη μάχη που δίνουμε για φαινόμενα τα οποία είναι κοινά. Η μάχη να στο φασισμό και τον κρατικό αυταρχισμό είναι αυτή τη στιγμή μάχη διεθνής, είναι μάχη που τη δίνουμε οπουδήποτε κι αν βρισκόμαστε και θα πρέπει να αντισταθούμε σε μια λογική που μπορεί να πει ότι ο καθένας αντιμετωπίζει στη χώρα του κάποιες ιδιαίτερες συνθήκες που σίγουρα δεν αντιμετωπίζει. Καμία χώρα δεν είναι ίδια με κάποια άλλη, κανένα φαινόμενο δεν είναι ίδιο με κάπου αλλού, με τον τρόπο, με τον ιδιαίτερο με τον οποίο εκδηλώνεται. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι θα πρέπει να αντισταθούμε σε μια λογική που λέει ότι δεν μπορούμε να συγκρίνουμε εμπειρίες, δεν μπορούμε να βγάλουμε διδάγματα από τις μάχες που έχει δώσει ο καθένας στην κάθε μία στη χώρα του. Νομίζω ότι είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοιου τύπου συζητήσεις και τέτοιου τύπου ανταλλαγές και να βγαίνουμε δυνατότεροι. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω για το γεγονός ότι είμαστε εδώ σήμερα σε αυτήν εδώ την αίθουσα και οι διοργανωτές και οι διοργανώτριες επέλεξαν αυτήν εδώ τη σημαία. Γιατί αυτό το ζήτημα της Γάζας και το ζήτημα της Παλαιστίνης, η καινοτομία του Παλαιστινιακού λαού, είναι αυτή τη στιγμή το σύνορο, το όριο στο οποίο θέλετε πραγματικά ολόκληρη η ανθρωπότητα. Το τι θα γίνει με τη Γάζα είναι κάτι το οποίο δεν αφορά μονάχα τον κόσμο στην Παλαιστίνη. Αυτή τη στιγμή το τι θα γίνει στη Γάζα, πώς θα κλείσει αυτό το γενοκτονικό όριο του Ισραήλ, θα κρίνει συνολικά το πού θα, σε ποιες κοινωνίες θα αρχίσουμε την επόμενη μέρα. Είναι πραγματικά δύσκολο να ζούμε σε μια εποχή που μας λένε ότι δεν περισσεύουν μοναχά άνθρωποι, γιατί όταν μιλάμε για τον ρατσισμό και τον φασισμό, αυτό είναι. Είναι κάποιοι οι οποίοι μας λένε ότι κάποιοι άνθρωποι περισσεύουν με βάση τη γλώσσα τους, το χρώμα του δέρματός τους, το έθνος τους. Ζούμε σε μια περίοδο και σε μια εποχή που μας λένε ότι ένας ολόκληρος πληθυσμός περισσεύει. Και ότι θα πρέπει να τον διώξουν, ότι θα πρέπει να τον εκδιώξουν προκειμένου να κάνουν τη Γάζα μια καινούργια ρηγέρα. Και η δική μας ευθύνη είναι πολύ μεγαλύτερη, φίλες και φίλοι και σύντροφοι, γιατί εμείς είμαστε πιο κοντά από κάθε άλλη σε αυτή τη χωρία της Ευρώπης στην οποία δεν είμαστε ούτε Γάλλοι, ούτε Γερμανοί, ούτε Βρετανοί, δεν είμαστε μακριά. Είμαστε δίπλα. Εσείς είσαστε πιο δίπλα από εμάς. Για μένα το καταλαβαίνω ότι είναι 1,5-2 ώρες. Έκανα και την προηγούμενη εβδομάδα μαζί με τις συναδέλφισες και συντρόφισσές μου στο Συμβούλιο του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου της Αθήνας ένα ταξίδι στη Ραμάλα. Και καταλάβαμε πόσο κοντά είμαστε. Είμαστε πάρα πολύ. Και θα πρέπει γι' αυτόν τον λόγο να αντιμετωπίσουμε τις ιδιαίτερες ευθύνες τις οποίες έχουμε, προκειμένου να δείξουμε την αλληλεγγύη μας για το τι πρόκειται να γίνει στη Γάζα, για το πώς πρόκειται να κλείσει αυτή η ιστορία. Και γιατί η Γάζα έχει απόλυτη σύνδεση με το θέμα το οποίο συζητάμε σήμερα, με το θέμα του φασισμού και του θέμα του αυταρχισμού. Η Γάζα είναι το αποτέλεσμα του τι συμβαίνει όταν ο φασισμός, ο ρατσισμός, ο κρατικός αυταρχισμός ηγεμονεύει και αφήνεται ασύντομος. Αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη Γάζα είναι ένα ρατσιστικό έγκλημα. Είναι ένα έγκλημα μίσους. Πάνε να αποτελειώσουν έναν πληθυσμό για αυτό το οποίο είναι, σαν μια συλλογική οντότητα. Γι' αυτό τον λόγο δεν βομβαρδίζουν, όπως λένε μαχητές της Χαμάς ή τέτοιου τύπου αηδίες. Βομβαρδίζουν νοσοκομεία, βομβαρδίζουν σχολεία, βομβαρδίζουν δικηγορικούς συλλόγους, βομβαρδίζουν δικαστήρια, βομβαρδίζουν κάθε τι το οποίο θα επιτρέψει την επανεμφάνιση της παλαιστινιακής κοινωνίας σαν μια συλλογική οντότητα. Και άρα, από αυτή την άποψη, και αυτόν τον λόγο, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά κι εσείς εδώ, το ξέρουμε και εμείς στην Ελλάδα, το Ισραήλ είναι η νέα αγαπημένη εθνική της άκρας δεξιάς σε ολόκληρο τον κόσμο. Παλιότερα υπήρχε και ένας αντισημιτισμός, τον ξέραμε πάρα πολύ καλά, έτσι, στις χώρες μας. Σήμερα είναι η μεγάλη τους αγάπη.
είναι η μεγάλη τους αγάπη, γιατί είναι το σχέδιο για την κοινωνία την οποία συνδυάζουν. Γιατί κανένας δεν σκοτώνει μουσουλμάνους ή πάνθρωπους όπως σκοτώνει το Ισραήλ, και αυτό θέλει να κάνει. Και στις δικές μας χώρες, και γι' αυτό τον λόγο το θαυμάζουν τόσο πολύ, και γι' αυτό τον λόγο προσπερνάνε τον αντισημιτισμό τους, που ακόμα και σήμερα είναι υπαρκτός. Μην πιστέψετε ότι έχουν πάψει να είναι αντισημίτες. Εξακολουθούν να είναι αντισημίτες και εξακολουθούν να πιστεύουν ότι οι Εβραίοι μέσα από μια συνωμοσία ελέγχουν τον κόσμο. Αλλά σήμερα λένε ότι επειδή ελέγχουν τον κόσμο και είναι δυνατοί, θα πρέπει να πάμε μαζί τους. Και με αυτόν τον τρόπο συνδυάζουν τον αντισημιτισμό με την στήριξη αυτού του γενοκτονικού εγκλήματος. Τώρα, έχοντας πει αυτά, γιατί δεν μπορούσα να πω, θεωρώ ότι οποιαδήποτε συζήτηση και αν κάνει κανένας αυτή την περίοδο πρέπει να ξεκινάει και πρέπει να μιλάει για τη Γάζα. Θέλω να πω κάποιες σκέψεις σε σχέση με τα ζητήματα για τα οποία επέλεξαν οι ομιλητές να δεκαλέσουν σε σχέση με τη μάχη που πάλι ενάντια στον κρατικό αυταρχισμό και τον φασισμό. Αν πιστέψει κανείς τις εφημερίδες και τα κυρίαρχα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θα πιστέψει ότι τα αυταρχικά καθεστώτα και το πρόβλημα του αυταρχισμού σε ολόκληρο τον κόσμο είναι κάτι το οποίο συνδέεται με κάποιες κυβερνήσεις. Συνήθως τις κυβερνήσεις οι οποίες είναι εχθρικές κυβερνήσεις. Άρα, όταν μιλάμε για αυταρχισμό και όταν μιλάμε για καθεστώτα και για ολιγάρχες στην κυρίαρχη πολιτική και στα κυρίαρχα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μιλάμε για τον Πούτιν, μιλάμε για τον Σι, πότε μιλάμε για τον Όρμπαν, παραδόξως ποτέ δεν μιλάμε για την Μελώνη. Όχι γιατί η Μελώνη είναι λιγότερο ακροδεξιά από τον Όρμπαν, αλλά γιατί ο Όρμπαν είναι λάθος τοποθετημένος γεωπολιτικά στις μεγάλες συγκρούσεις της εποχής. Στο μέτρο που κάποιος είναι με τον ΝΑΤΟ, ξεπερνάνε και αν είναι ακροδεξιός, και αν είναι απόγονος του Μουσολίνη, και αν ήταν και πρόεδρος της νεολαίας του Μουσολίνη, όπως ήταν η Μελώνη. Και βέβαια είναι και ο Τραμπ, ο οποίος μπαίνει στην πραγματικότητα στο φιλελεύθερο αφήγημα ως μια εξαίρεση. Ως ένα ιστορικό ατύχημα, το οποίο πρόκειται να διορθωθεί μέσα από το ότι θα κερδίσει, ας πούμε, ο επόμενος δημοκρατικός πρόεδρος. Νομίζω, η γνώμη μου είναι ότι αν είναι να μιλήσουμε για τον κρατικό αυταρχισμό, πρέπει να μιλήσουμε σε απόλυτη αντιπαράθεση με αυτό το φιλελεύθερο αφήγημα. Πρέπει να συζητήσουμε αυτό το φιλελεύθερο αφήγημα στην καρδιά του. Ο αυταρχισμός στον κόσμο στον οποίο ζούμε δεν έχει να κάνει με καθεστώτα τα οποία ξεμακραίνουν από τον καπιταλισμό και από την κυρίαρχη τάξη. Είναι μια υπαρκτή τάση μέσα στην ίδια την καπιταλιστική κοινωνία, είναι μια υπαρκτή τάση της καπιταλιστικής κρίσης. Ιδιαίτερα αυτό που έχει αποκαλυφθεί πολυκρίση τα τελευταία χρόνια. Έτσι, η μακρόσυρτη καπιταλιστική οικονομική κρίση και την ίδια στιγμή μια σειρά από κρίσεις μέσα σε αυτές, όπως είναι η κλιματική κρίση, όπως είναι η κρίση του COVID, όπως είναι οι πολιτικοί ανταγωνισμοί και η έκρηξη του πολέμου. Και άρα ο κρατικός αυταρχισμός, σε αντίθεση με το φιλελεύθερο αφήγημα, γεννιέται παράλληλα και ταυτόχρονα με την ίδια την εξέλιξη του καπιταλισμού και με την ίδια την κρίση του. Πρόσφατα στην Ελλάδα έδωσε στην δημοσίευση η Καθημερινή μια συνέντευξη του Κουκουγιάννη, τον δημόσιο του Κουκουγιάννη, που είχε κηρύξει το τέλος της ιστορίας μετά την πτώση των καθεστώτων το 1989-1990. Και τον ρώτησε ο δημοσιογράφος τελικά πώς πήγε αυτό, δεν πήγε τελικά, πώς αποτιμάται, ας πούμε, τη συγκεκριμένη θεωρία. Και αυτό το οποίο απάντησε ο Κουκουγιάννη είναι ότι ναι, η αλήθεια είναι ότι πίστευα και πιστεύαμε εκείνη την περίοδο ότι μέσα από την ανάπτυξη της αγοράς και μέσα από την παγκοσμιοποίηση, όλο ένα και περισσότερο η αγορά θα έφερνε δημοκρατία και θα έφερνε περισσότερη ειρήνη. Θυμάστε τα κλασικά, ας πούμε, σχήματα τα οποία λέγανε ότι όταν σε δύο χώρες υπάρχουν McDonald's και δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, να βομβαρδίσει μία από χώρα την άλλη, γιατί αφού υπάρχει McDonald's και από εδώ, McDonald's από εκεί, θα πάψουν να υπάρχουν όλοι. Έτσι και με αυτόν τον τρόπο θα αναδειχθεί η αγορά και θα πάψουν, θα ξεπεραστούν οι εθνικισμοί, οι πολεμικοί ανταγωνισμοί, τα διάφορα, ας πούμε, κατάλοιπα τα αντιδημοκρατικά. Το να το λέει αυτό ο Κουκουγιάννη, το να λέει ότι τελικά δεν επιβεβαιώθηκε η συγκεκριμένη ανάλυση, είναι σαν να ακούς τον Πάπα να λέει ότι τελικά δεν υπάρχει Θεός. Αλλά αυτό το πράγμα το οποίο έχουμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα είναι ότι στην πραγματικότητα αποδεικνύεται αυτό το οποίο εμείς από την πλευρά της αριστεράς το λέγαμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ότι ο καπιταλισμός και η δημοκρατία στην πραγματικότητα δεν είναι δύο συστήματα τα οποία συνδυάζονται. Ήταν εξαίρεση το γεγονός ότι ο καπιταλισμός και η δημοκρατία συνδυαστήκαν μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Ήταν μια εξαίρεση, δεν ήταν ο κανόνα ότι ο καπιταλισμός πηγαίνει μαζί με την δημοκρατία. Στην πραγματικότητα είναι δυνατόν να έχει καπιταλισμό και να έχει ένα πολύ σκληρό πολιτικά αυταρχικό σύστημα το οποίο να υποστηρίζει τη συγκεκριμένη οικονομική δομή.
Και αυτό γίνεται όλο και περισσότερο κανόνα. Και αυτό είναι κάτι που βλέπουμε σαν τάση αυτή τη στιγμή σε όλες τις χώρες του κόσμου. Είδα και διάβαζα στις εφημερίδες πρόσφατα ότι πέρασε και ένας καινούριος νόμος σε εσάς εδώ στην Κύπρο σε σχέση με τις συνάφειες. Είχε περάσει πριν από κάποια χρόνια και σε εμάς. Είναι στην πραγματικότητα ο ίδιος νόμος. Δεν ήταν ελληνικός. Στην πραγματικότητα είναι μετάφραση ενός νομοθετικού πλαισίου, το οποίο έρχεται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τα ίδια τα δυνατά κέντρα. Που στην πραγματικότητα τι κάνει αυτός ο νόμος, για να καταλάβουμε ποια είναι η διαφορά η οποία συμβαίνει αυτή τη στιγμή σε όλες τις χώρες. Αυτό το οποίο υπήρχε παλιότερα ήταν ότι το δικαίωμα ήταν ο κανόνας. Για παράδειγμα, λένε όλα τα συντάγματα, το δικαίωμα στη συνάθρηση είναι ελεύθερο, κάθε συνάθρηση είναι ελεύθερη και είναι δυνατόν κάποιος να συμμετέχει. Κάθε εξαίρεση, μία συνάθρηση απαγορεύεται γιατί υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι λόγοι. Δηλαδή, το δικαίωμα είναι ο κανόνας και η απαγόρευση είναι η εξαίρεση. Περνάμε σε μια καινούργια φάση όπου η απαγόρευση είναι το κανόνα και το δικαίωμα γίνεται η εξαίρεση. Όπου στην πραγματικότητα κάποιος ο οποίος θέλει να οργανώσει μια συνάθρηση θα πρέπει να κάνει μία σειρά από ενέργειες, να δώσει το όνομά του, να ανακοινώσει στις αρχές, να ζητήσει άδεια και στο τέλος, σαν έπαθλο όλων αυτών των προσπαθειών, να καταφέρει να ασκήσει το δικαίωμα. Αλλάζει το πρόσωπο. Αλλάζει εκεί που παλιότερα είχαμε το δικαίωμα ως κανόνα, τώρα έχουμε το δικαίωμα ως εξαίρεση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε σε όλες τις χώρες του κόσμου. Το βλέπουμε όλο και περισσότερο με την αστυνομική βία. Με τις διαρκείς αστυνομικές δολοφονίες, εντάξει, η Ελλάδα, από όπου έρχομαι εγώ, έχει διαπρέψει τα τελευταία χρόνια σε πολλές διαρκείς αστυνομικές δολοφονίες, κατά βάση σε άτομα τα οποία ανήκουν σε πληθυσμούς μειονεκτικά βρισκόμενους, ευάλωτους, για παράδειγμα, Ρωμά. Είχαμε μία αστυνομική δολοφονία κάθε χρόνο τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, χωρίς μάλιστα να υπάρχει οποιαδήποτε τιμωρία, με απόλυτη ατιμωρησία. Αυταρχισμός δεν είναι μόνο αυτά. Δεν είναι μόνο η σκληρή αντιμετώπιση από την πλευρά των δυνάμεων ασφαλείας και των δυνάμεων του κράτους. Είναι ο αυταρχισμός όπως εκδηλώνεται στα σύνορα, που τον βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο με τους μαζικούς πνιγμούς στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τις επαναπροωθήσεις. Το είδαμε στην Ελλάδα με το έγκλημα της Πύλου και με τους 600 πνιγμένους από ενέργειες, από πράξεις και παραλήψεις του ελληνικού λιμενικού. Αυταρχισμός είναι η κατάρριξη του εργατικού δικαίου. Είναι το γεγονός ότι δεν υπάρχουν πλέον εργατικά δικαιώματα και σε λίγο θα αρχίσουμε να αντιμετωπίσουμε το εργατικό δίκαιο σαν το ρωμαϊκό δίκαιο, σαν ένα δίκαιο το οποίο υπήρχε παλιά και στη συνέχεια έπαψε να υπάρχει. Αυταρχισμός είναι η εμπορευματοποίηση όλων των πραγμάτων που παλιότερα εμφανίζονταν ως δημόσια αγαθά και πλέον δεν είναι δημόσια αγαθά, γιατί γίνονται εμπορεύματα, είτε μιλάμε για την κατοικία, είτε μιλάμε για την παιδεία και την υγεία, είτε μιλάμε για την ενέργεια. Και αυτό γιατί αυτή η εμπορευματοποίηση σημαίνει ότι ο κόσμος δεν μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτά τα αγαθά. Και αυτό είναι βία. Απέναντι σε αυτούς που μας ζητάνε να καταγγείλουμε και να καταδικάσουμε τη βία, θα πρέπει να τους πούμε ότι βία είναι το να μην μπορείς να πας στο νοσοκομείο όταν αρρωσταίνει. Βία είναι το να μην μπορείς να στείλεις τα παιδιά σου στο σχολείο ή το να μην μπορείς να έχεις το ρεύμα προκειμένου να ζεστάνεις στο σπίτι σου. Και αυτό συνθέτει στην πραγματικότητα όλη την κατάσταση την οποία βιώνουμε σε όλες τις χώρες. Είναι μια αργή διαδικασία, είναι μια αργόσεκη διαδικασία, η οποία εξελίσσεται σε όλες τις χώρες. Προφανέστατα με τις διαφορές της, αλλά δεν πάει να είναι μια διαδικασία διεθνής. Είναι κάτι το οποίο, κατά τη δική μου γνώμη, εξηγείται πάρα πολύ αποτελεσματικά από αυτό το οποίο έλεγε ο Γκράμψη όταν εξηγούσε το κράτος και έλεγε ότι το κράτος, περιέγραφε ο Γκράμψη, ο Ιταλός επαναστάτης, ότι μοιάζει με έναν κέντρο. Είναι μισό άνθρωπος και μισό ζώο. Και έλεγε ότι το κράτος είναι μισό συνένεση και μισό καταστολή. Προκειμένου κάποιος να μπορεί να εξουσιάζει, χρειάζεται να έχει τη συνένεση των δικών του και φυσικά χρειάζεται όταν εξεγείρονται να τους καταστέλνει. Είμαστε σε μια φάση σήμερα που οι κυβερνώντες έχουν τη δυνατότητα να έχουν ολοένα και λιγότερη συνένεση στην πολιτική τους, γιατί δεν προσφέρουν πολιτική καλύτερη στα λαϊκά στρώματα, γιατί δεν προσφέρουν καλύτερη ζωή. Φανταστείτε ότι πλέον δεν συζητάμε για την επόμενη γενιά, τη γενιά που θα έρθει, σαν μια γενιά που θα έχει περισσότερο. Όπως συνέβαινε παλιότερα, λέγαμε ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Και επειδή ακριβώς δεν μπορούν να έχουν συνένεση στην πολιτική τους, χρειάζεται να καταφεύγουν όλο ένα και περισσότερο στην καταστολή. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, θέλω τώρα λίγο να εισαγάγω στην εισήγησή μου το ζήτημα του φασισμού και το ζήτημα της ανώτου της άκρας δεξιάς.
και σε αυτό το ζήτημα, αφού έχουμε βάλει ένα πλαίσιο του, μέσα σε ποιο πλαίσιο, μέσα σε ποιο περιβάλλον δυναμώνουμε τα συγκεκριμένα μορφώματα και τα συγκεκριμένα. Έχουμε μια διαδικασία η οποία δεν αφορά μόνο την άκρα δεξιά, είναι διπλή κατά τη γνώμη μου και είναι σημαντικό να το καταλάβουμε ότι είναι διπλή. Δεν αφορά μόνο την άκρα δεξιά. Αφορά στο ένα της κομμάτι την θεσμική, την κυρίαρχη δεξιά, την κεντροδεξιά. Έχουμε μία ριζοσπαστικοποίηση προς τα δεξιά της κεντροδεξιά. Έχουμε μια συντηρητικοποίηση της κεντροδεξιάς. Σκεφτείτε πόσο πιο συντηρητικός είναι ο λόγος των σημερινών κεντροδεξιών πολιτικών σε σχέση με το τι ήταν παλαιότερα. Σκεφτείτε πόσο πολύ, επειδή ακριβώς δεν μπορούν να προσφέρουν μια καλύτερη ζωή, δεν μπορούν να προσφέρουν υπόσχεση για πράγματα τα οποία θα είναι πραγματικά δικαιώματα. Σκεφτείτε ποια είναι η κυρίαρχη πολιτική τους αυτή τη στιγμή. Εδώ το ζήτημα του ρατσισμού είναι κεντρικό. Το ζήτημα του ρατσισμού δεν οφείλεται στο ότι υπάρχουν κάποιοι φασίστες οι οποίοι χτυπάνε την Ελλάδα. Η πηγή του δεν είναι αυτή, παρότι αυτό είναι ένα συγκεκριμένο κίνδυνο τον οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Αν δεν υπήρχε ο θεσμικός ρατσισμός, αν δεν υπήρχε δηλαδή η κυρίαρχη πολιτική η οποία στοχοποιεί τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, αυτού του τύπου τα χτυπήματα δεν θα ήταν δεν θα ήταν τόσο εύκολο να γίνει. Άρα το γεγονός ότι η κεντροδεξιά σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ευρώπη, ριζοσπαστικοποιείται προς τα δεξιά και χρησιμοποιεί έναν λόγο που όλο και περισσότερο φαντάζει και ακούγεται σαν τον λόγο της ακροδεξιάς. Αυτή τη στιγμή, όλο ένα και περισσότεροι πολιτικοί της κεντροδεξιάς σε ολόκληρη την Ευρώπη μιλάνε τον λόγο της αντικατάστασης του πληθυσμού. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή έναν υπουργό, τον Πλεύρη, στην κυβέρνηση Μητσοτάκη. Είναι μια κυβέρνηση τυπικά φιλελεύθερη, κεντροδεξιά. Και αυτή η κυβέρνηση έχει έναν υπουργό που χρησιμοποιεί ορολογίες οι οποίες τις βρίσκουμε στο ναζιστικό μανιφέστο του Μπρέιβικ, ο οποίος έκανε τη μεγάλη δολοφονία στην Ουτόγια των 69 μελών του Εργατικού Κόμματος. Η λογική της αντικατάστασης του πληθυσμού, ότι υπάρχει ένα σχέδιο, το οποίο είναι να πάψουν να υπάρχουν ελευθερία στην Ευρώπη. Αυτό νομίζω θα πρέπει να το καταλάβουμε ότι είναι μια μεγάλη αλλαγή η οποία συμβαίνει σε ολόκληρη την Ευρώπη, σε όλα τα πολιτικά συστήματα. Έχουμε μια κεντροδεξιά η οποία στρίβει προς τα δεξιά και δεν είναι μόνο το ζήτημα του ρατσισμού. Το ζήτημα του ρατσισμού είναι κεντρικό, αλλά δεν είναι μόνο. Ο εθνικισμός, η τάση προς τον πόλεμο, το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή αποφασίζει 850 δισεκατομμύρια ευρώ προκειμένου να αγοράσει όπλα. Το γεγονός δηλαδή ότι γίνεται μια τεράστια δημόσια επένδυση, την οποία μέχρι τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν την έκανε, την αργότανε και την κάνει αυτή τη δημόσια επένδυση για τον πόλεμο. Αν ετοιμάζεσαι για πόλεμο, στο τέλος πόλεμο. Είναι λάθος ότι αν ετοιμάζεσαι για πόλεμο και ότι αν θέλεις την ειρήνη, ετοιμάζεσαι για πόλεμο. Αν θέλεις την ειρήνη, προσπάθησε για την ειρήνη. Αν αγοράζεις όπλα, όλο ένα και περισσότερο μετά αυτό το σχέδιο το οποίο έχει αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση θα καταλήξει στον πόλεμο και αυτή είναι η κυρίαρχη πολιτική. Η ίδια δεξιά στροφή υπάρχει και σε άλλα ζητήματα. Πιο πολιτισμικά, θα έλεγε κάποιος. Για παράδειγμα, στα ζητήματα των δικαιωμάτων των γυναικών, του γυναικείου σώματος. Έχουμε αρχίσει να ξανασυζητάμε πράγματα τα οποία θα έλεγε κάποιος ότι στο παρελθόν ήταν εξεχασμένα. Για παράδειγμα, το δικαίωμα των γυναικών στην άμβλωση. Είναι κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό ότι ξανανοίγει. Και ξανανοίγει γιατί υπάρχει η έμφαση ότι εδώ πέρα η μήτρα της γυναίκας θα πρέπει ξανά να εθνικοποιηθεί προκειμένου να κάνει παιδιά. Γιατί αυτό είναι το οποίο χρειάζεται αυτή τη στιγμή. Και άρα όλη η διάλυση, η χαλάρωση των έμφυλων ρόλων που υπήρχε μετά το Μάη του 1968, ας το πω κωδικά στην Ευρώπη, και που σήμανε την απελευθέρωση της ομοφυλόφιλης σεξουαλικής επιθυμίας, την εμφάνιση των τρανς ανθρώπων και την νομιμοποίησή τους, σημαίνει ότι όλα αυτά τα πράγματα δεν σε αμφισβήτηση. Αυτή είναι η μία διαδικασία, δεν πρέπει να τη χάνουμε. Δεν πρέπει να χάνουμε δηλαδή το πώς η δεξιά στρίβει προς τα δεξιά. Δίπλα σε αυτή τη διαδικασία, σαν δεύτερο φαινόμενο, υπάρχει η άνοδος της άκρας δεξιάς, εννοώντας δηλαδή εκείνα τα κόμματα τα οποία εμφανίζονται στα δεξιά των κεντροδεξιών κομμάτων, τα οποία έχουν καταγωγές που με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο ανάγονται στα υπολείμματα των φασιστικών και των ναζιστικών οργανώσεων ή στο τι είναι στην κάθε χώρα, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Το Vox, για παράδειγμα, στην Ισπανία, είναι ένα κόμμα το οποίο έχει αναφορά στο φράγκο. Το ΕΛΑΜ στην Κύπρο είναι ένα κόμμα το οποίο αναφέρει την συστηματικότητα των πραξικοκομματιών ή πραξικοκομματίες.
Αυτό είναι το τι συμβαίνει σε ολόκληρο τον κόσμο και έχουμε μια εμφάνιση κομμάτων τα οποία καταφέρνουν μέσα σε αυτή τη διαδικασία νομιμοποίησης να βγουν μέσα στο κεντρικό πολιτικό σκηνικό. Αυτό το λέω γιατί χρειάζεται να αντιληφθούμε τα πράγματα και στην ενότητά τους και στο πώς είναι μια διαδικασία η οποία είναι ενιαία και το πώς τα πράγματα πηγαίνουν προς τα εκεί, αλλά χρειάζεται να τα καταλάβουμε και στην αυτοκρίνειά τους. Γιατί πολλές φορές αυτά τα πράγματα είναι διαφορετικά και θέλω εδώ να αρχίσω να φέρνω το παράδειγμα της Ελλάδας και της Χρυσής Αυγής, που είναι ένα νομίζω χρήσιμο παράδειγμα. Ακόμα και αν η Χρυσή Αυγή είναι αυτό που λένε η πιο ακραία μορφή της άκρης δεξιάς που εμφανίζεται στην Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά, πάρα πολλές φορές το πιο ακραίο παράδειγμα είναι το παράδειγμα από το οποίο μπορεί να βγάλει και τα καλύτερα πολιτικά παραδείγματα. Η Χρυσή Αυγή δυνάμωσε στην Ελλάδα σε συνθήκες μιας κυβέρνησης, της κυβέρνησης Σαμαρά, που ήταν μια ακραία δεξιά κυβέρνηση. Ήταν μια κυβέρνηση η οποία είχε πολύ ρατσιστική και επιθετική αντιαριστερή και αντικομμουνιστική πολιτική. Και την ίδια στιγμή που η αστυνομία έκανε πογκρόμ ενάντια στους αλλοδαπούς με βάση το χρώμα του δέρματός του στο κέντρο της Αθήνας, την ίδια στιγμή δυνάμωνε μια οργάνωση η οποία έκανε αυτό. Η οποία έβγαινε με ομάδες κρούσης και χτυπούσε ανθρώπους, μαχαίρων, είτε τους άνοιγε τα κεφάλια. Χρειάζεται, όχι για να το εξοραίσουμε, να καταλάβουμε τη διαφορά ανάμεσα στο τι σημαίνει μια ρατσιστική πολιτική ενός κράτους, μιας κυβέρνησης, και στο τι σημαίνει πογκρόμ. Στο τι σημαίνει δηλαδή το να διαμορφώνονται ομάδες κρούσης, οι οποίες βγαίνουν και κάνουν επιθέσεις ενάντια σε κόσμο με βάση την εθνικότητά του και με βάση τον κόσμο. Σημαίνει δηλαδή να καταφέρουμε να αντιληφθούμε ποια είναι η ιδιαίτερη σημασία της έννοιας του φασισμού, η οποία έχει χρησιμοποιηθεί τόσο πολύ, που έχει χάσει το νόημά της, έχει πάρει μια χαρακτηριστικά που τη χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας, προκειμένου να πούμε ότι κάποιος είναι βίαιος, είναι αυταρχικός. Και πρέπει να ξανακερδίσουμε, πρέπει να ξανακαρφώσουμε το νόημα της συγκεκριμένης λέξης. Ότι ο φασισμός δεν είναι απλά άλλος ένας κρατικός αυταρχισμός. Δεν είναι η ένταση του κρατικού αυταρχισμού. Είναι ένα αυτοτελές και αυτόνομο πολιτικό σχέδιο. Είναι η προσπάθεια που κάνει ένα κομμάτι, το οποίο έχει συσπυρώσει, ας πούμε, ένα δυναμικό, προκειμένου να χτίσει δυνάμεις, να χτίσει ομάδες, οι οποίες εμφανίζονται και στον δρόμο, με βία, προκειμένου να χτυπήσει πρώτα τους αδύναμους, τους αλλοδαπούς, αυτούς που ξέρουν ότι τους παίρνει, αλλά στη συνέχεια να χτυπήσει αυτούς που πραγματικά μετράνε. Τους αντιφασίστες, τους συνδικαλιστές, την αριστερά. Αυτό είναι το θέμα. Και αυτό ήταν η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή ήταν μια αναρχιστική οργάνωση, η οποία κατάφερε πάνω σε όλη αυτή τη διαδικασία της οικονομικής κρίσης, της ρατσιστικής πολιτικής μιας κεντροδεξιάς κυβέρνησης, να δράξει την ευκαιρία και αυτές οι ομάδες κρούσης, οι οποίες ξέρανε ότι δολοφονούσαν στον νόμο, να βγουν και να καταφέρουν να αποκτήσουν βουλευτές και να βγουν στην Βουλή. Από αυτή την άποψη, θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό, για να φέρω και κάποια διδάγματα από την ελληνική περίπτωση, ήταν πάρα πολύ σημαντικό στην ελληνική περίπτωση να καταλάβουμε ότι τον φασισμό δεν τον πολεμάς μόνο και μόνο επειδή λες ότι είναι η συνέπεια κάποιου άλλου. Προφανέστατα είναι η συνέπεια κάποιου άλλου. Αλλά δεν τον πολεμάς άμα λες ότι είναι το επιφαινόμενο ενός πράγματος. Και άμα αντιμετωπίσεις αυτό το πράγμα, στη συνέχεια θα αντιμετωπίσεις τον φασισμό. Το 2010, 2011, 2012, όλες οι πολιτικές παρατάξεις με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο στην Ελλάδα είχαν μια τέτοια μια λογική ότι η Χρυσή Αυγή είναι επιφαινόμενο, είναι συνέπεια κάποιου πράγματος. Η δεξιά είχε την απάντηση. Η Χρυσή Αυγή είναι επιφαινόμενο της μαζικής μετανάστευσης. Άπαξ και σταματήσουμε τη μαζική μετανάστευση, άπαξ και κάνουμε ρατσιστική πολιτική εμείς, θα πάψει η Χρυσή Αυγή να έχει τη δυνατότητα να ψαρέψει. Αυτή ήταν η πολιτική. Η πολιτική του κέντρου, ας πούμε, του σοσιαλδημοκρατικού του Πασόκ, ήταν ότι η Χρυσή Αυγή ήταν γέννημα του λαϊκισμού. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά τον όρο, ας πούμε, και τον τρόπο που χρησιμοποιείται, του ανορθωτισμού, των κινητοποιήσεων, των πλατιών. Και άρα, άμα σταματήσουν αυτά τα πράγματα και περάσουν, ας πούμε, αδιαμαρτύρητα τα μνημόνια, θα σταματήσει να υπάρχει Χρυσή Αυγή. Και υπήρχε και ένα κομμάτι της αριστεράς, το οποίο είχε την αντίληψη ότι επειδή η Χρυσή Αυγή είναι γέννημα της φτώχειας, της ανεργίας, των οικονομικών προβλημάτων που αντιμετωπίζουν ο κόσμος, δεν χρειάζεται να έχουμε ένα διακριτό αντιφασιστικό μέτωπο προκειμένου να την αντιμετωπίσουμε. Θα αντιμετωπίσουμε τη φτώχεια,
θα αντιμετωπίσουμε την ανεργία, θα αντιμετωπίσουμε τη φτωχοποίηση, ας πούμε, όλα αυτά τα πράγματα και με αυτόν τον τρόπο θα αντιμετωπίσουμε τη Χρυσή Αυγή. Δεν έχει γίνει αυτό. Χρειάστηκε να υπάρξει ένα αντιφασιστικό κίνημα, το οποίο φυσικά καταλάβει από ποια φύτρα γεννιέται η Χρυσή Αυγή. Αλλά χρειάστηκε να υπάρξει ένα αντιφασιστικό κίνημα το οποίο να συγκρουστεί με τη Χρυσή Αυγή, αυτόνομα, αυτοτελώς, σαν πολιτικό σχέδιο, να βγει και να πει ότι αυτοί είναι φασίστες και δεν πρόκειται να τους αφήσουν να περάσουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο βήμα βάση τη ελληνική περίπτωση. Και αν θέλετε να κρατήσετε ένα μόνο πράγμα από αυτά τα οποία σας έχω πει, θα έχετε ακούσει σήμερα, θα είναι αυτό. Απέναντι στους φασίστες χρειάζεται ένα αυτοτελές μέτωπο, το οποίο θα τους ονοματίσει, θα τους ξεσκεπάσει σαν τον κίνδυνο που είναι, ένα θανάσιμο κίνδυνο. Θανάσιμο κίνδυνο για όλες τις πτέρυγες του εργατικού κινήματος και της αριστεράς. Μην λογαριάζετε τις διαφορές μας εδώ πέρα. Επειδή κάποιοι είναι πιο ρεφορμιστές και κάποιοι είναι πιο επαναστάτες. Κάποιοι είναι περισσότερο και κάποιοι λιγότερο ριζοσπάστες. Επειδή κάποιοι έχουν μία ή άλλη οργάνωση. Η νίκη του φασισμού είναι κάτι το οποίο διαλύει όλες τις οργανώσεις του εργατικού κινήματος και της αριστεράς. Όλες τις οργανώσεις οι οποίες έχουν δημοκρατική δράση. Και άρα σε αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό να ξεκαθαριστεί στην ελληνική αριστερά που την αντιμετωπιστεί η Χρυσή Αυγή. Αυτό σήμανε πρώτον να την ξεσκεπάσει, να την αποκαλύψει σαν μια ναζιστική οργάνωση, σαν μια οργάνωση η οποία όρκιζε τα μέλη της και στη σημαία της Wehrmacht και στους SS, όλα αυτά τα πράγματα τα οποία λέγανε σε σχέση με τον ελληνικό πατριωτισμό και τον εθνικισμό ήταν στην πραγματικότητα η φασάδα για να μαζεύει τον κόσμο, αλλά ο σκληρός πυρήνας ήταν ένας πυρήνας ο οποίος ήταν σκληρά ναζιστικός και εθνικοσοσιαλιστικός. Σημειωτέων, για να ρίξω την παρένθεση, δεν θα σας πω κάτι το οποίο δεν το γνωρίζετε. Ο Χριστούκ, ο ηγέτης του ΕΛΑΜ, είναι κομμάτι. Είναι κομμάτι εκείνου του πυρήνα που όρκιζε στην ναζιστική σημαία, που αποτελούσε την ασφάλεια γύρω από τον αρχηγό, από τον Μιχαλολιάκο. Είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε μέσα από το φωτογραφικό υλικό το οποίο υπάρχει μέσα στη δικογραφία, μέσα από ότι ήταν η ιδιαίτερη ομάδα με τα κόκκινα καπέλα, με τις ειδικές αποστολές. Από εκεί κρατάει η σκοπιά του Ελλάδα. Και αυτό είναι. Έτσι, ο όρκος δεν ξέρει. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι χρειάζεται μαζικό κίνημα αμφισβήτησης των φασιστών στον δημόσιο χώρο. Το να μην αφήσει τον δημόσιο χώρο να ηγεμονεύσει ότι οι φασίστες μπορούν να βαδίζουν, να διαδηλώνουν, να χύνουν το ρατσιστικό του διευθύνιο. Και αυτό γιατί αυτού του τύπου οι συγκεντρώσεις δεν είναι συγκεντρώσεις πολιτικού κόμματος. Είναι συγκεντρώσεις που προετοιμάζουν τα πογκρόμ τα οποία έρχονται. Και άρα το να αμφισβητήσουμε από τη δική μας την πλευρά, και αυτό κάναμε πάρα πολλές φορές στην Ελλάδα, γειτονιά τη γειτονιά και πόλη την πόλη, ότι δεν πρόκειται να τους αφήσουμε. Θα τους ξεσκεπάσουμε γιατί είναι φασίστες και δεν θα τους αφήσουμε να έχουν μια κανονική πολιτική δραστηριότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να το κάνουμε αυτό, χρειάζεται μια πλατιά συνεργασία δράσης. Αυτό είναι το δικό μας συμπέρασμα, τουλάχιστον στην Ελλάδα. Χρειάζεται οργανώσεις οι οποίες έχουν πολλές και διαφορετικές αντιλήψεις να συνεργαστούν, όχι σε προγράμματα ή σε την έγκριση προκήρυξεων, αλλά στη μαζική δράση και στη μαζική κινητοποίηση. Εκεί κρύβεται. Στο ποιο θέλει να κινητοποιηθεί μαζικά. Άπαξ κάποιο θέλει να κινητοποιηθεί μαζικά, δεν πρέπει να υπάρχει ευκαιρία που να ελέγξει το ποιο θα έρθει και το ποιο θα κινητοποιηθεί. Αυτή είναι μια τρίτη εικόνα την οποία έχουμε από την δική μα την πλευρά. Και το τέταρτο είναι ότι προκειμένου να έχει αποτελεσματική αντιφασιστική δράση, χρειάζεται να έχει μια ριζοσπαστική ευθύνη σε σχέση με το ζήτημα του ρατσισμού. Χρειάζεται να απαντήσει. Έτσι, ότι δεν μπορείς να δεχτείς, ας πούμε, όλα τα ψέματα, ότι οι μετανάστες είναι αυτοί που δημιουργούν τα προβλήματα, φέρνουν την ανεργία, την εγκληματικότητα και όλα αυτά τα οποία λένε οι ρατσιστές σε όλο τον κόσμο. Χρειάζεται να απαντήσεις και να υπερασπιστείς την ενότητα της εργατικής τάξης πέρα από χρώματα, από εθνικότητες και λογοκρατήσεις. Αυτό ήταν το βασικό. Η αξιοποίηση του νομοθετικού πλαισίου, το γεγονός ότι τους πήγαμε στα δικαστήρια όταν έκαναν τη δολοφονία του Παύλου Φίσα και στην πραγματικότητα υπήρξε ένας βασικός ξεσηκωμός εναντίον τους, ήταν κάτι το οποίο υπαγόταν σε αυτή την κεντρική στρατηγική. Η κεντρική στρατηγική ήταν το μαζικό αντιφασιστικό κίνημα. Αλλά μαζικό αντιφασιστικό κίνημα πάει να πει ότι δεν πρόκειται να τους αφήσεις σε χλωρό κλαρί πουθενά. Άρα θα τους πας και στα δικαστήρια. Θα αξιοποιήσουμε δηλαδή ακόμα και ένα πεδίο το οποίο δεν είναι δικό μας.
Έτσι, το κράτος δεν είναι στη δυνατότητα τη δική μας να το ελέγχουμε και τους μηχανισμούς του, αλλά παρόλα αυτά κάναμε την επιλογή ότι δεν πρόκειται να τους αφήσουμε να περάσει μόνο. Και άρα το να κάνεις την επιλογή να βοηθήσεις τα θύματα τέτοιου τύπου επιθέσεων, να πάνε στην αστυνομία, να καταγγείλουν, να αναγνωρίσουν τους δράστες, να ξεσκεπάσεις τις συνδέσεις που υπάρχουν ανάμεσα στους δράστες και την ίδια τη φασιστική οργάνωση είναι κάτι το οποίο για μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Και για χρόνια το κάναμε χωρίς επιτυχία. Μην έχουμε την εικόνα ότι αυτό το πράγμα το κάναμε και πέτυχε, ας πούμε, την πρώτη. Γιατί πάρα πολλά χρόνια πηγαίναμε στα αστυνομικά τμήματα μαζί με τους αλλοδαπούς, οι οποίοι είχαν χτυπηθεί και είχαν αμαχαιρωθεί, με άγνωστους δράστες και η αστυνομία δεν παραλάμβανε καν την κίνηση. Και μάλιστα πολλές φορές συλλαμβάνανε και το μετανάστη επειδή δεν είχε χαρτιά. Χρειάστηκαν πάρα πολλά χρόνια προκειμένου να φτάσουμε στην κατάσταση όπου είχαμε τις πρώτες καταδικαστικές αποφάσεις, είχαμε την εφαρμογή της αντικαταστικής νομοθεσίας και είχαμε τελικά τη σύνδεση όλων αυτών των υποθέσεων και την καταδίκη της αρχής. Νομίζω ότι αυτά ήταν τα βασικά διδάγματα από την δική μας πλευρά, προκειμένου να έχουμε από εκεί που το 2012-2013 υπήρχε μια Χρυσή Αυγή, η οποία ήταν σε καλπασμό, έτσι, και εμφανιζόταν με πάρα πολύ δυνατά, πάρα πολύ έντονη θεαματική τάση στα ποσοστά και στις δημοσιοποιήσεις, φτάσαμε στο σημείο να έχουμε την απομόνωσή της, την έξοδο της, την ήττα της στην εκλογική την κοινοβουλευτική το 2019 και στο τέλος την καταδικαστική απόφαση, την ιστορική καταδικαστική απόφαση που προσπαθούμε να την υπερασπιστούμε αυτούς τους μήνες. Τελειώνει το εφετείο, ο δεύτερος βαθμός του δικαστηρίου και ελπίζουμε να επαναλάβει την καταδικαστική απόφαση. Τελειώνω, γιατί ήδη έχω μιλήσει πολύ, βάζοντας ένα τελευταίο σημείο που νομίζω ότι μας αφορά πάρα πολύ και αφορά πολύ άκρος και την πρωτοβουλία που θέλουμε να πάρουμε τα παιδιά στη Μεσόγειο. Προκειμένου να καταφέρει να αντιμετωπίσει τους φασίστες, σίγουρα χρειάζεσαι μια ασπίδα. Χρειάζεσαι άμυνα. Και γι' αυτόν τον λόγο η ασπίδα είναι κάτι το οποίο πρέπει να συγκεντρώσει όλους. Πρέπει όλοι να ενωθούμε απέναντι στο τι σημαίνει φασιστική απειλή και φασιστικό σκηνικό. Την ίδια στιγμή χρειάζεται να έχει απέναντι του προκειμένου να του αποτελειώσει και κάτι αιχμηρό. Χρειάζεται να δώσει, άμα θέλει να του αποτελειώσει. Και άμα δεν θέλει το έργο σου να είναι ένα έργο συσύφιο, όπου διαρκώς του πολεμά και στη συνέχεια ξαναεμφανίζονται με διαφορετική μορφή, διαφορετική ονομασία, μέσα από διαφορετικές συνθήκες. Και νομίζω ότι αυτό το δόρυ δεν μπορεί παρά να είναι μια ριζοσπαστική αριστερά. Δεν μπορεί παρά να είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει μια συνολική εναλλακτική από τη δική μας την πλευρά. Γιατί άμα δεν έχει συνολική εναλλακτική από τη δική σου την πλευρά, δεν θα καταφέρει ποτέ να πείσει αυτό το κομμάτι που οι φασίστες στοχοποιούν. Οι φασίστες στοχοποιούν το φτωχό κομμάτι του πληθυσμού, τον εργατό κόσμο ο οποίος δεν έχει συνδικαλιστική έκφραση, δεν έχει συνδικαλιστική εμπειρία, είναι αποπροσανατολισμένος πολιτικά και κοινωνικά, είναι χτυπημένος από την κρίση και του λένε μη μισήσεις τους από πάνω, μη μισήσεις τους πλούσιους, μίσησε τον πιο φτωχό από εσένα. Σε αυτόν να καταφέρουμε. Για να καταφέρουμε να απαντήσουμε αποτελεσματικά στον φασισμό, χρειάζεται να έχουμε και εμείς από την δική μας πλευρά μια συνολική εναλλακτική για αυτόν τον κόσμο. Προκειμένου να καταφέρουμε να βελτιώσουμε τη ζωή του. Δεν μπορώ να πω στα οργανωτικά τη ιστορία. Εντάξει, δεν υπάρχουν ακόμα, αλλά και στα οργανωτικά ενώ και τα γενικότερα πολιτικά. Στην κάθε χώρα, όλοι μα έχουμε την εμπειρία. Εμεί είχαμε και την εμπειρία τη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Απλά θέλω να πω μία σκέψη σε σχέση με αυτό. Η σκέψη μου είναι η εξή. Έχω την εντύπωση ότι η αριστερά δεν μπορεί να κερδίσει, και θα πρέπει να το ξεκαθαρίσει αυτό, ότι δεν μπορεί να κερδίσει από το κέντρο. Όταν έχεις μία δεξιά και έναν κίνδυνο φασιστικό και μια δεξιά που είναι επιθετική, δεν μπορείς να κερδίσεις λιένοντας τον λόγο σου. Και αυτή ήταν μια κυρίαρχη πολιτική μέσα στην αριστερά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ότι θα λιάνουμε τον λόγο μας, ότι θα γίνουμε όλο ένα και πιο άκακοι, λιγότερο ριζοσπαστικοί σε αυτά τα πράγματα τα οποία λέμε, και με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε να προσεγγίσουμε ένα ευτυχικό μακροαντήλιο. Είδατε τι να δείξε και η Κλίντον και ο Μπάιντεν και η Καμάλα Χάρις, άμα μιλάμε με τον Τραμπ, αλλά είδατε και πηγαίνουν σοσιαλδημοκρατικά κόμματα σε ολόκληρο τον κόσμο που ακολουθούν αυτή την πολιτική. Μονάχα εκεί πέρα που υπάρχει μια πιο ριζοσπαστική πολιτική, η οποία απαντάει στα ερωτήματα και τις ανησυχίες του κόσμου, βλέπεις ότι κόμματα τα οποία προέρχονται από το αποδό κομμάτι, ας πούμε, το αριστερό, ας πούμε, κομμάτι του πολιτικού συστήματος καταφέρουν και κερδίζουν. Και άρα αυτό νομίζω ότι χρειάζεται να το ξεκαθαρίσουμε.
Δεν πρόκειται να κερδίσουμε άμα λιάνουμε τις αιχμές μας. Χρειάζεται να έχουμε ριζοσπαστικό λόγο και χρειάζεται τα λαϊκά στρώματα να δούνε στο λόγο της αριστεράς τα υλικά του συμφέροντα. Και όταν θα δούνε τα υλικά του συμφέροντα, θα συνασπιστούν στην αριστερά και εκεί πέρα η αριστερά θα μπορέσει να καταφέρει να γίνει και ηγεμονική δύναμη, να καταφέρει να επεκτείνει την επιρροή της και σε ευρύτερα λαϊκά στρώματα και σε ευρύτερες πολιτικές δυνάμεις. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ κρίσιμο δίδαγμα και μάθημα, χωρίς να σημαίνει ότι το να το ξεκαθαρίσει είναι εύκολο και στη συνέχεια να το οργανώσει. Το να το οργανώσει είναι μια ολόκληρη τέχνη και το πώς το κάνουμε σε ολόκληρη την οπουδήποτε δεν είμαστε. Ελπίζω εσείς και οι συντρόφισσες που παίρνουν την πρωτοβουλία να φτιάξουν την πρωτοβουλία εδώ πέρα για την Λεμεσό, να μας δώσουν ένα παράδειγμα που να το χρησιμοποιούμε στις παρεμβάσεις μας, στις συζητήσεις μας, ότι αυτός είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος και να εκφράζει τα λαϊκά συμφέροντα και να καταφέρει να εκφράσει τον φασισμό. Σας ευχαριστώ πολύ.